Γεια σας πορτοκατζετάκια, και όπως μπορείτε να δείτε μπροστά μου έχω το iPhone 5 για ένα review και unboxing που θα κάνουμε μαζί στο γκατζετάκια. Είναι κάτι που περιμέναμε και εμείς πολύ καιρό, δυστυχώς δεν μπορούσαμε να το έχουμε πιο νωρίς μαζί μας και στα χέρια μας, αλλά ελπίζω να κάνουμε ένα καλό unboxing και να σας το ξεπληρώσουμε ουσιαστικά αυτό. Όπως μπορείτε να δείτε έχω το μαύρο μοντέλο στα 16 GB, εδώ περισσότερες πληροφορίες, Apple logo, δεν φαίνεται πολύ καλά, το iPhone 5 σε μαύρο, iPhone 5 και πολλά περισσότερα που θα βρούμε μέσα στο κουτί. Ας πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευή και το κουτί. Μπροστά μας είναι το iPhone 5, η συσκευή η αναμενόμενη της Apple, με μια οθόνη Retina Display στις 4 ίντσες, μπροστινή κάμερα στα 720p, πίσω στην πλάτη υπάρχει μια διχρωμία σε μαύρο και ασμί, μια κάμερα στα 8 MP, καταγραφή βίντεο στα 1080p, flash και ένα μικρό μικρόφωνο εδώ για όταν μιλάτε, κάτω θήκη για μικρόφωνο, για ακουστικά συγγνώμη, lightning connector και τα ηχεία, volume buttons και το άνοιγμα για να μπει η SIM card. Αυτό ήταν το iPhone 5, πάμε να δούμε και τι περιέχεται μέσα στο κουτί. Μόλις το ανοίξετε θα δείτε εδώ εμείς το έχουμε ανοίξει για να κάνουμε αυτό το review και unboxing. Το ανοίγετε, το πρώτο πράγμα που θα δείτε είναι αυτό το βυσματάκι, το οποίο χρησιμοποιούμε για να βάλουμε τη SIM card. Έχουμε «Γεια σας», μας λέει εδώ, πληροφορίες, μπορούμε να το ανοίξουμε εδώ και στα ρώσικα εδώ, και όπως έχουμε συνηθίσει τα Apple logo, τα sticker, τα οποία χρησιμοποιούμε παντού. Τώρα ακόμη πιο μέσα στο κουτί θα βρούμε τα AirPods, τα ακουστικά τα οποία έχουμε κάνει ένα review, τα έχουμε και εμείς από πριν. Είναι τα κανονικά με την πολυτελέστατη θα έλεγα στίκη τους, το Apple logo από πίσω, με remote and mic κανονικά. Επίσης ο φορτιστής κανονικά ευρωπαϊκός, και εδώ έχουμε τον πολύ συζητημένο lightning connector, το οποίο περιμέναμε να δούμε. Πραγματικά είναι αξιοσημείωτο, γιατί μόλις τον πιάσετε στα χέρια σας θα καταλάβετε πόσο μικρός είναι. Αυτά έχει μέσα στο κουτί τώρα η συσκευή. Ας πάμε να το ανοίξουμε. Και τώρα θα το ανοίξουμε πατώντας το κουμπί πάνω συνεχόμενα. Το iPhone έχει ανοίξει. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ εξωτερική εμφάνιση πάρα πολύ λεπτό, πάρα πολύ ελαφρύ, και το iPhone έχει ανοίξει. Θα βάλω την ελληνική γλώσσα. Την κάρτα PIN θα την βάλουμε στη συνέχεια. Χώρα θα επιλέξουμε την Ελλάδα φυσικά. Επόμενο. Αυτή τη στιγμή
θα βάλω το... Και αυτό ήταν το unboxing του iPhone 5. Ελπίζω να σας άρεσε. Σύντομα θα έχουμε και πολύ αναλυτικό review. Έχουμε πει ήδη σε αυτό το βίντεο και τα χαρακτηριστικά που έχει το κινητό. Θα σας πούμε πολλά περισσότερα στο επόμενο βίντεο. Κάντε subscribe για περισσότερα στο Γκατζετάκια. Σας υπενθυμίζουμε ότι κάθε Παρασκευή στις 7:30 είμαστε live μαζί με πολλούς καλεσμένους και πολλά ακόμη θέματα. Και αυτά από το Γκατζετάκια.